Που εγώ πέτω να πούμε. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος 77GR. Και εγώ είμαι το Μυστήριο Ιδρύας 5. Και σήμερα θα αρχίσουμε ένα κόσμο, όπως βλέπετε, creative, που θα φτιάξουμε μια πύλη Nether. Και ναι, να χαθούμε, να βρούμε κάστρα. Και άμα βρούμε κάστρα, θα το κάνουμε survival για να εξερευνήσουμε λίγο έτσι το chest. Ωραία, ας αρχίσουμε. Έλα, βοήθα. Για 4, 1, 2, ναι, το έφτιαξα. Απλώς αυτό να βρούμε ένα κάστρο. Ναι, αυτό θα εξερευνούμε, τα κάστρα. Να το, παιδιά, το φτιάξαμε. Ναι, σε περίπτωση που βρούμε κάστρα μόνο. Εγώ, παιδιά, μπήκα. Και εγώ τώρα μπήκα, παιδιά. Πω, παιδιά, κόλλησε. Παιδιά, και εγώ κόλλησα. Και εγώ μπήκα, παιδιά. Μπήκα. Εδώ που πάμε. Παιδιά, κόλλησε λίγο, μισό λεπτό. Εντάξει, μπήκες. Εντάξει, ξεκόλλησα. Ωραία, πάμε, παιδιά, να χαθούμε. Στον Nether, πάμε. Πού είσαι, πάμε. Πάμε από εδώ, ας πούμε, από εδώ. Πάμε, έλα. Μην χαθούμε όμως εμείς. Πετάς, έλα πετά. Ωραία. Πάμε από εδώ. Ναι. Όχι, από εδώ είναι κλειστό. Πού να πάμε. Έλα στον Nether, πύλη. Τώρα πάμε από εδώ. Ναι. Μην τρέχουν. Βγάζεις. Δεν θέλω κάτι. Πού είσαι εσύ. Από εδώ καλή. Πέρασες μέσα από λάβα. Ναι, και. Κι εγώ πέρασα. Έλα. Έλα, πάμε. Τι μας κάνετε. Ναι, Από καλά. εδώ παρά. Ναι, παιδιά, μην τρέχεις, άλλο έχουμε. Ω, θα περάσω μέσα από εδώ. Από εδώ. Πού είσαι. Εδώ πίσω. Α, πάμε. Έχει glowstone εδώ. Εν τω μεταξύ γίνεται σε κόκκινο στο να μπαίνεις μες στο Nether. Εντάξει, ρε. Μιλάμε. Περίμενε. Κάτω και συγκεκριμένα κομματίσαι. Καλά, εγώ θα κρατάω σπαθί, παιδιά. Διαμαντένιο. Ναι, παιδιά, έχουμε βρει διαμάντια. Δεν θα βρω κάστρο. Για να ψάξουμε ήρθαμε. Πού είμαστε. Να το. Μη χάνεσαι. Μη χάνεσαι. Να είσαι. Εντάξει, πάμε. Πού πάμε. Πάμε πάνω. Όχι, να. Σε κάστρο είναι. Πάμε να τους δείξουμε το... Παιδιά, πού είσαι, Λεωνίδα. Πάμε να τους δείξουμε το κόσμο flat που υπάρχει στο Nether από Bedrock. Έλα, έλα. Απλά ακολούθα την τρύπα μου. Εντάξει. Αν δεν μπορείς να σπάσεις τίποτα με σπαθί. Λεωνίδα, με ακολουθάς. Από εδώ θα είναι η τρύπα μου. Ακολούθα. Έλα, σκάβω εγώ. Ακολούθα και πάνω. Με βλέπεις. Ναι. Φύγε από κάτω, κάτω λίγο πιο κάτω. Εσύ κάτω κάτω. Εντάξει. Να, εγώ έφτιαξα, παιδιά. Χαζό. Ανέβα. Δεν σε λάβω πάνω μου. Και να είμαστε, παιδιά. Είμαστε πάνω στο Nether. Ναι, δεν μπορείτε να χτίσετε τίποτα. Σας το λέω. Δεν μπορείτε να χτίσεις. Θα φτιάξω ένα δέντρο, παιδιά, μήπως και γίνει. Θα προσπαθήσουμε, παιδιά. Να σπάρουμε τα δέντρα. Παίρνουμε, για όσους δεν ξέρουν, παίρνουμε ένα το τσάπλι μας. Παίρνουμε ένα μπονμίλ. Ναι, δεν μπορούμε να το χτίσουμε, παιδιά. Οπότε θα το χτίσουμε από κάτω. Θα κάνουμε πατέντα. Πάρουμε και το χώμα. Τι χωρίς χώμα δουλειά δεν γίνεται. Δεν χτίζεται. Καλά, δεν πειράζει. Πού είσαι. Έχω κολλήσει. Πού είσαι όμως. Έχω κολλήσει. Ναι, σε ποιο μέρος. Δεν γίνεται αν είναι πιο μέρος. Κοίτα εδώ. Πού είσαι. Έχω κολλήσει, να. Κάτσε μισό λεπτό, παιδιά. Πατάμε ένα pause λίγο μέχρι να βρεθούμε ο ένας με τον άλλον και γεια σας. Τα λέμε σε λίγο. Ναι, παιδιά, χαθήκαμε τελείως από το flat. Και ο Λεωνίδας. Βασικά το μυστήριο του 2015 δεν πειράζει. Και θα φτιάξουμε άλλο κόσμο. Έτσι αποφασίσαμε και λοιπόν, ας βγούμε. Βγαίνουμε. Βγήκα.
Μπάλα πεζομένα. Αλλά θα φτιάξει ο φίλος μου τώρα κόσμο. Ωραία. Βγήκες. Όχι, το έφτιαξες. Κάτσε. Κωδικά. Μισό λεπτό να σε γράψουμε, παιδιά, αυτόν. Ωραία, σε έπιασα. Να, σε βλέπω. Πού είσαι, γιατί είμαστε σε survival. Επειδή εγώ πρέπει να το κάνω creative. Ναι. Όχι έτσι. Παιδιά, να, εμείς έχουμε μείνει εδώ μέσα. Όχι, γίνεται να το κάνω creative. Γιατί. Τρίτη βλέπει. Α, εντάξει, περίμενε. Με πέταξε, παιδιά. Ο Λονίδας ο φίλος μας. Ο Μυστήριο 2015 δεν πειράζει. Πολλοί κάνουν τέτοια λάθη. Παιδιά, πάμε. Να, θα... Στην πύλη. Πού είσαι, Εδώ. έλα πάμε. Θα σε πάω εγώ. Γκάζομαι. Ανά, παιδιά, είμαστε σε village. Είμαστε. Να έχουμε ήδη μια πύλη nether. Εδώ πέρα θα χαθούμε, παιδιά, σίγουρα. Γιατί είναι τέλεια, έχουμε πολλά τέλεια. Αυτό, παιδιά, σπάστο από εδώ, με ενοχλεί. Αυτά εδώ πέρα, τα περνάω για γκάστ. Με τρομάζουνε. Πάμε να χαθούμε. Βάλε μαζί μου. Εδώ από εδώ έχει ένα κάτω. Πού? Εδώ. Α, ναι, θυμάμαι που είναι. Πάμε. Πάμε. Εδώ δεν είναι. Εσύ ξέρεις. Από μπαταρία. Ωραία, παιδιά, πατάμε να... Δεν ξέρω και εγώ τι. Πού είσαι, περίμενε. Δεν σε βλέπω, μισό λεπτό. Κουνιέσαι άλλο. Βγαίνω και ξαναμπαίνουμε, παιδιά. Νάσε. Και μένεις. Πού είσαι, με βλέπεις. Ναι. Τώρα ανεβαίνεις. Πάτα. Να πάμε, πού είναι το κάστρο. Από εδώ. Ναι, παιδιά, συνεχίζουμε. Το βίντεο μας θα είναι κάπου στα 10 λεπτά, νομίζω. Μόλις βρούμε ένα κάστρο και τέτοια. Λονάδα, περίμενε λίγο. Περίμενετε πάλι, παιδιά, λίγο να βγούμε, μην κουνιέσαι. Να βγω και να ξαναμπω. Παιδιά, θα διαγράφω το καλύτερο μου κόσμο. Και σήμερα. Πού είσαι, Λονίδα, με βλέπεις. Με βλέπεις, Λονίδα. Λονίδα, με βλέπει. Όχι. Ω, για γύρνα πίσω. Πρέπει να φτιάξω το nether για να ξαναβγώ. Θα έχεις χαθεί. Καλά, μου πρέπει να έχει κόσμο που θα θέλει δωρεάν πράγματα στο σπίτι. Κι εγώ, παιδιά, κάνω μια πύλη μέχρι να βγούμε. Πού είναι η φίλη μου, πού είναι αυτό που φτιάξει την nether. Δεν ξέρω, χαθήκαμε. Εγώ θα φτιάξω άλλη. Ε, Φτιάξε κι εσύ άλλη. δεν μπορώ, δεν μπορώ το. Ποιο είναι αυτό που φτιάξει την πύλη. Ένα που λέγεται Obsidian. Πού είναι εκεί που είναι οι πέτρες. Το φοβεστό. Ναι. Το τελευταίο κάτω-κάτω ένα μαύρο. Δεν βλέπεις το κάτω-κάτω τελευταίο είναι μαύρο. Τελευταία σειρά είναι μαύρο αυτό. Και πάρε και φωτιά. Πόσο πρέπει να κάνω σειρές, 4. 4 κάτω, 4 πάνω. Εγώ βγήκα στο χωριό, village. Εδώ θα σε βγάλει και εσένα. Γελάω αυτό σαν ποταμάκι που είναι. Δεν θέλω. Δεν παιδιά, το νερό. Μια φορά έχω κολλήσει survival και κοντεύα να βγω. Οπότε... Παιδιά, θέλω να σας δείξω ένα κόλπο που μπορείτε να σπάσετε τα φυτά. Κάνετε ένα φαπ, να, φαπ. Και τα παίρνετε, αλλά δεν μπορείτε να δεν τα παίρνετε κανονικά. Λοιπόν, έφτιαξες μια πύλη. Ναι, μπορείς τώρα. Βγεις και εσύ στο village. Εγώ στο village δεν βγήκα. Ναι, είναι κόλπο. Έλα μαζί μου. Βάζω φωτιά σε ένα villager. Όχι, ο villager δεν πήρε. Για να δω. Σκότωσε ένα villager με φωτιά. Εδώ, voilà, με βλέπεις. Δεν θέλεις να σου δείξω το μυστικό δωμάτιο που έχει και diamond που είχα φτιάξει μια μέρα. Ναι, πού είναι. Πού είναι το σπίτι το άλλο. Με τις πόρτες. Ναι. Από εδώ μαζί μου πίσω. Εγώ είμαι στο village. Πού είναι το village. Έλα μαζί μου, με βλέπεις. Ναι. Έλα. Περίμενε, μην κουνιέσαι.
Περίμενε. Μη κουνιέσαι. Κάτσε, δεν σε πιάνω ρε. Τι έγινε? Νομίζω το βίντεο... Καλά να το κλείσουμε εδώ το βίντεο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά παιδιά για σήμερα. Και τα λέμε στο άλλο βίντεο. Ναι. Και γεια σας.